Στην παρουσίαση αυτή θα μιλήσουμε για τα β' λεμφοκύτταρα και συγκεκριμένα για την ανάπτυξη, την ενεργοποίησή τους, καθώς και για το ρόλο τους στις ανοσοαποκρίσεις. Η β' λεμφοκυταρική σειρά αποτελείται από πολλούς κυταρικούς υποτύπους. Στον μυελό των οστών βλέπουμε τα προ-β' κύτταρα, τα πρι-β' και τα άωρα β', ενώ στην περιφέρεια συναντάμε τα όρημα β' λεμφοκύτταρα, τους πλασμαβλάστες. Κάποια από τα πλασματοκύτταρα, τα υπόλοιπα, βρίσκονται και αυτά στο μυελό των οστών, καθώς και τα β' κύτταρα μνήμης. Επίσης υπάρχουν και μεταβατικές καταστάσεις β' κυττάρων, εδώ τα φαίνεται τα 2, τα 3, που βρίσκονται μεταξύ των άωρων και των όριμων β'. Αυτό που χαρακτηρίζει τα β' κύτταρα είναι η έκφραση των αντισωμάτων. Τα αντισώματα παράγονται μόνο από τα β' κύτταρα και από κανένα άλλο κυταρικό τύπο. Σας θυμίζω τη γενική δομή ενός αντισώματος. Το αντίσωμα αποτελείται από 4 πολυπεπτιδικές αλυσίδες, ανά 2 ίδιες, 2 ελαφρές αλυσίδες και 2 βαριές αλυσίδες και η δομή του αντισώματος συγκρατείται με δισουλφιδικούς δεσμούς. Κάθε αλυσίδα έχει μία μεταβλητή περιοχή που εδώ βλέπετε με κόκκινο και είναι αυτή που διαφέρει στην αμινοξυκή αλληλουχία από αντίσωμα σε αντίσωμα και μία σταθερή περιοχή, εδώ βλέπετε για την ελαφρή αλυσίδα και εδώ για τη βαριά αλυσίδα. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, η σταθερή περιοχή της βαριάς αλυσίδας έχει 3 επικράτειες, υπάρχουν όμως και αντισώματα με 4 επικράτειες, όπως αυτά του ισοτύπου IgM. Αν επιδράσουμε στα αντισώματα με πρωτολυτικά ένζημα, τότε θα χωρίσουμε το αντίσωμα σε 2 Fab θράψματα και σε 1 Fc. Τα Fab θράψματα είναι αυτά που δεσμεύονται με το αντιγόνο και προσδίδουν την εξειδίκευση στο αντίσωμα, ενώ η σταθερή περιοχή προσδίδει την βιολογική ενεργότητα, όπως θα δούμε και παρακάτω, καθώς προσδένεται σε αντίστοιχους Fc υποδοχείς που βρίσκονται σε διάφορους κυταρικούς. Υπάρχει στενή σύνδεση μεταξύ των αναπτυξιακών σταδίων των άωρων β' λεμφοκυττάρων στο μυελό των οστών με τα γεγονότα ανασυνδυασμού των γενετικών τόπων των βαριών και ελαφρών αλυσίδων του β' υποδοχέα. Έτσι, μεταξύ του αναπτυξιακού σταδίου προ-B με το πρι-B γίνεται ο ανασυνδυασμός κάποιου γενετικού τόπου των βαριών αλυσίδων και αν αυτός είναι παραγωγικός, τότε στην επιφάνεια του πρι-B κυττάρου εκφράζεται ένας πρι-β' υποδοχέας που αποτελείται από την ανασυνδυασμένη βαριά αλυσίδα καθώς και μία μη μεταβλητή ελαφριά αλυσίδα. Ακολούθως, μεταξύ αυτού του σταδίου και του σταδίου των άωρων β' έχουμε τον ανασυνδυασμό και κάποιο από τους γενετικούς τόπους των ελαφρών αλυσίδων και αν και αυτός είναι παραγωγικός, τότε στην επιφάνεια του άωρου β' υπάρχει ένας λειτουργικός β' υποδοχέας ισοτύπου IgM. Αυτό το κύτταρο είναι πιθανό να εξέλθει από το μυέλο των οστών και να μεταναστεύσει σε κάποιο περιφερικό λεμφικό όργανο. Και θα οριμάσει περαιτέρω και εκτός από IgM θα εκφράζει και αντισώματα στην επιφάνειά του ισοτύπου IgD. Η δημιουργία των βαριών και ελαφριών αλυσίδων προκύπτει από μοναδικά γεγονότα σωματικού ανασυνδυασμού που λαμβάνουν χώρα μόνο στα αναπτυσσόμενα β' ή και στα ταφ λεμφοκύτταρα. Και αυτή η διαδικασία περιέχει από τη φύση της μεγάλη τυχαιότητα. Έτσι, γονιδιακά τμήματα, τουλάχιστον για τη βαριά αλυσίδα D, ανασυνδυάζονται με γονιδιακά τμήματα J και ακολούθως με V με τυχαίο τρόπο. Και στις ενώσεις μεταξύ D και J και VD και J αφαιρούνται ή προστίθεται τυχαίος αριθμός νουκλεοτιδίων. Μόνο οι επιτυχείς τέτοιοι ανασυνδυασμοί προάγουν την επιβίωση και τη διαφοροποίηση των αναπτυσσόμενων β' λεμφοκυττάρων. Αν αυτοί οι ανασυνδυασμοί είναι αποτυχημένοι, τότε ανασυνδυάζεται και το άλλο αλληλόμορφο των βαριών αλυσίδων ή ενδεχομένως και τα άλλα 3 αλληλόμορφα των ελαφρών αλυσίδων. Αν και πάλι έχουμε αποτυχημένους ανασυνδυασμούς, τότε το κύτταρο οδηγείται σε απόπτωση. Επειδή είπαμε ότι οι ειδικότητες, specificities των β' υποδοχέων
προκύπτουν από μια τυχαία διαδικασία. Αυτό εξασφαλίζει μεγάλη ποικιλομορφία στα αντισώματα. Θεωρητικά, πάνω από 10 στη δεκάτη διαφορετικοί συνδυασμοί αντισωμάτων μπορούν να προκύψουν, κάτι που μας προσδίδει προστασία έναντι εν δυνάμει οποιοδήποτε παθογόνου, αν μάλιστα λάβουμε υπόψη μας ότι κάθε μικροοργανισμός φέρει πάνω του δεκάδες αντιγονικούς επιτόπους. Απ' την άλλη όμως, πρόκειται για μια μη παραγωγική διαδικασία, μια ενεργοβόρα διαδικασία, καθώς πολλά από τα αναπτυσσόμενα κύτταρα πεθαίνουν. Επιπλέον, αφού έχουμε τυχαιότητα στην δημιουργία αντισωμάτων, πολλά αντισώματα θα αναγνωρίζουν αντιγόνε αυτού και είναι εν δυνάμει αυτοδραστικά β' κύτταρα. Υπάρχουν όμως μηχανισμοί ανοσολογικής ανοχής που αποτρέπουν τουλάχιστον στις περισσότερες περιπτώσεις την αυτοανοσία. Έτσι, έχουμε μηχανισμούς κεντρικής ανοχής, όπου αν ένα β' λεμφοκύτταρο αναγνωρίζει με μεγάλη συγγένεια ένα αντιγόνο εαυτού, τότε ανασυνδυάζει ένα άλλο από τα αλληλόμορφα της ελαφριάς αλυσίδας, αν υπάρχει, ώστε να προκύψει ένας νέος μη αυτοδραστικός β' υποδοχέας. Αν και πάλι και ο καινούριος υποδοχέας αναγνωρίζει με μεγάλη συγγένεια ένα αντιγόνο αυτού, τότε μάλλον το κύτταρο θα οδηγηθεί σε απόπτωση. Παρόλα αυτά, πολλά από τα εν δυνάμει αυτοδραστικά κύτταρα γλιτώνουν από την κεντρική ανοχή και αυτό κυρίως διότι δεν μπορεί να μην έχει πρόσβαση το αντιγόνο εαυτού στον μυελό των οστών και μεταναστεύουν στην περιφέρεια. Εκεί, αν συναντήσουν ένα αντιγόνο με το οποίο έχουν υψηλή συγγένεια, μπορούν να συμβούν κάποιο ή κάποια από τα ακόλουθα. Έτσι, μπορεί το β' λεμφοκύτταρο να, μετά τη συνάντηση με το αντιγόνο, να περιέλθει σε μια κατάσταση υποδραστικότητας που λέγεται ανέργεια. Ή μπορεί να αποκλειστεί από τα λεμφοζύδια που είναι ο φυσιολογικός χώρος, ζώνη του β' λεμφοκυττάρου. Ή τέλος, μπορεί να πεθάνει από απόπτωση. Υπάρχουν τρεις μεγάλες κατηγορίες β' λεμφοκυττάρων. Τα συμβατικά ή β2 λεμφοκύτταρα, τα οποία είναι ουσιαστικά αυτά που έχω αρχίσει να σας περιγράφω, που είναι και η μεγάλη πλειονότητα των κυττάρων που έχουμε στο σώμα μας, πάνω από 85%. Αυτά βρίσκονται στα δευτερογενή λεμφικά όργανα, καθώς και στο λεμφικό ιστό των βλενογόνων και του πεπτικού σωλήνα. Υπάρχουν β1 λεμφοκύτταρα, τα οποία βρίσκονται κυρίως στην περιτονιακή και στην πλευρική κοιλότητα, αλλά μπορούν να μεταναστεύσουν και στο σπλήνα, καθώς και τα β' λεμφοκύτταρα της περιθωριακής ζώνης του σπλήνα, μια περιοχή μεταξύ του ερυθρού και του λευκού πολφού του σπλήνα. Τα συμβατικά β2 λεμφοκύτταρα διαφοροποιούνται στον μυελό των οστών, όπως έχουμε συζητήσει, και αναπληρώνονται συνεχώς από αυτόν. Ενώ τα β1 λεμφοκύτταρα διαφοροποιούνται στο εμβρυϊκό ύπαρ και ο αριθμός τους διατηρείται με αυτοανανέωση. Τα περισσότερα συμβατικά β2 λεμφοκύτταρα βρίσκονται στην κατάσταση του παρθένου β' κυττάρου και δεν εκκρίνουν αυθόρμητα αντισώματα, δηλαδή απουσία εξωτερικού αντιγόνου. Ενώ αντίθετα, τα β1 λεμφοκύτταρα εκκρίνουν αυθόρμητα μεγάλες ποσότητες αντισωμάτων ακόμα και όταν δεν υπάρχει εξωτερικό αντιγόνο. Όταν τα β2 λεμφοκύτταρα αρχίζουν να εκκρίνουν αντιγόνα, αυτά είναι κυρίως ισοτύπου IgG ή IgA, αν μιλάμε για τον λεμφικό ιστό του βλενογόνων ή του πεπτικού σωλήνα. Τα β1 λεμφοκύτταρα παράγουν σχεδόν αποκλειστικά, εκκρίνουν σχεδόν αποκλειστικά αντισώματα ισοτύπου IgM. Μάλιστα, πάνω από το 80% των IgM αντισωμάτων που συναντάμε στον ορό ενός υγιούς ατόμου προέρχονται από τα β1 κύτταρα. Τα αντισώματα αυτά τα ονομάζουμε και φυσικά αντισώματα και είναι εναντίον των συστατικών της μικροχλωρίδας του ανθρώπου καθώς και αντιγόνων του εαυτού. Μια άλλη διαφορά μεταξύ β2 και β1 είναι ότι τα β2 τα συμβατικά αποκρίνονται κυρίως σε πρωτεϊνικά αντιγόνα
και γι' αυτό έχουν απαιτούν βοήθεια από τα λυμφοκύτταρα. Έτσι, οι πρωτεΐνες ονομάζονται εξαρτώμενα από τα αντιγόνα. Αντίθετα, τα β1 λυμφοκύτταρα αποκρίνονται κυρίως σε υδατανθρακικά αντιγόνα και γι' αυτό το λόγο δεν απαιτούν βοήθεια από τα λυμφοκύτταρα. Τα υδατανθρακικά αντιγόνα γι' αυτό το λόγο ονομάζονται ανεξάρτητα από τα λυμφοκύτταρα αντιγόνα. Απ' την άλλη, τα β' κύτταρα της περιθωριακής ζώνης φαίνεται να αποκρίνονται τόσο σε υδατανθρακικά όσο και πρωτεϊνικά αντιγόνα. Η θέση τους στο σπλήνα είναι τέτοια που ουσιαστικά είναι από τις πρώτες γραμμές άμυνας έναντι μικροβίων και κυρίως βακτηρίων που έχουν εισέλθει στην κυκλοφορία. Τα β' λεμφοκύτταρα έχουν στην επιφάνειά τους μία πλειάδα μορίων, από τα οποία θα αναλύσουμε τα πιο σημαντικά. Το CD40 μόριο είναι ένας επιφανειακός υποδοχέας, ο οποίος αναγνωρίζει την πρωτεΐνη CD40 ligand, που βρίσκεται στα ενεργοποιημένα CD4 τα λυμφοκύτταρα. Η σηματοδότηση μέσω CD40 ενισχύει τον πολλαπλασιασμό των β' λυμφοκυττάρων, τη μεταστροφή τάξης καθώς και τις σωματικές υπερμεταλλάξεις που θα δούμε αργότερα. Επίσης, αυτή η σηματοδότηση είναι απαραίτητη για την αντίδραση του βλαστικού κέντρου που θα συζητήσουμε. Η σηματοδότηση μέσω του υποδοχέα της Ιντερλευκίνης 4. Αυτή δράση συνεργατικά με την σηματοδότηση με CD40 ενισχύει τον πολλαπλασιασμό των β' λυμφοκυττάρων και την διαφοροποίησή τους σε κύτταρα που εκρίνουν αντισώματα. Σε περιβάλλον που υπάρχει πολύ Ιντερλευκίνη 4 και η σηματοδότηση αυτή είναι έντονη, προάγει τη μεταστροφή σε ισότυπο IgE. Τρεις άλλοι υποδοχείς που υπάρχουν πάνω στα β' λυμφοκύτταρα είναι ο BAF receptor, ο TACI και ο BCMA. Αυτοί οι τρεις έχουν κοινούς συνδέτες, τους BAF και τους APRIL, παρόλο που κάθε ένας από τους υποδοχείς συνδέεται με διαφορετική συγγένεια με κάθε έναν από αυτούς τους συνδέτες. Η σηματοδότηση μέσω αυτών των υποδοχείων, μεταξύ άλλων, ελέγχει την ορίμανση και επιβίωση των λεμφοζυδιακών β' κυττάρων, την διαφοροποίηση των κυττάρων περιθωριακής ζώνης και την επιβίωση των πλασματοκυττάρων. Λόγω της μεγάλης σημασίας της σηματοδότησης αυτής στη βιολογία των β' λεμφοκυττάρων, αυτά τα μονοπάτια χρησιμεύουν ως θεραπευτική στόχη για νοσήματα που μεσολαβούνται από β' λεμφοκύτταρα. Σηματοδότηση μέσω υποδοχέα Ιντερλευκίνης 21. Αυτή προάγει την ενεργοποίηση των παρθένων β' λεμφοκυττάρων, ενισχύει τον πολλαπλασιασμό τους μέσα στα βλαστικά κέντρα, καθώς και τη διαφοροποίηση των β' λεμφοκυττάρων του βλαστικού κέντρου σε πλασματοκύτταρα. Οι αλλαγές αυτές των γενετικών προγραμμάτων των β' λεμφοκυττάρων επιτυγχάνονται μέσω αύξησης της έκβασης των μεταγραφικών παραγόντων BLIMP1 και BCL6. Στα υπόψη ότι η Ιντερλευκίνη 21 που επάγει αυτή τη σηματοδότηση παράγεται κυρίως από τα λεμφοζυδιακά TAF λεμφοκύτταρα που έρχονται σε επαφή με το β' λεμφοκύτταρο, τον ενεργοποιημένο, όπως θα δούμε μετά. ICOS ligand. Το μόριο ICOS ligand είναι συνδέτης και όχι υποδοχέας. Συνδέεται με τον αντίστοιχο υποδοχέα ICOS που είναι στην επιφάνεια των λεμφοζυδιακών TAF. Η σηματοδότηση μέσω ICOS είναι συνδιαγερτική για τα λεμφοζυδιακά TAF και είναι απαραίτητη για την εδραίωση του φαινοτύπου των λεμφοζυδιακών TAF μέσω αύξησης των επιπέδων του μεταγραφικού παράγοντα BCL6. Τα β' λεμφοκύτταρα μπορούν να δράσουν και ως αντιγονοπαρουσιαστικά κύτταρα και είναι πολύ καλά τέτοια, ειδικά όταν διαγερθούν. Φέρουν στην επιφάνειά τους αντιγόνες του συμβατότητας τάξης 2, τα οποία είναι συνδέτες για τους TAF υποδοχής των CD4 κυττάρων των λεγόμενων βοηθητικών. Η έκφραση των αντιγόνων ισοσηματότητας τάξης 2 ανεβαίνει πολύ στα ενεργοποιημένα β' λεμφοκύτταρα, ειδικά όταν υποβοηθούνται από βοηθητικά TAF. Τα β' λεμφοκύτταρα είναι ικανά να παρουσιάσουν αντιγόνο, ακόμα και όταν αυτό βρίσκεται σε πολύ μικρές συγκεντρώσεις, διότι το αντιγόνο μπορεί να δεσμευθεί στον υποδοχέα BCR, να ενδοκυτωθεί, να γίνει πέψη του συμπλόκου αντιγόνου αντισώματος, σύνδεξη του ενδολισοσώματος με κυστήρια που περιέχουν
τα τάξεις 2 αντιγόνες του συμβατότητας και τελικά να φορτωθεί το πεπτίδιο πάνω στο αντιγόνα ιστοσυμβατότητας. Επίσης, τα β' λεφοκύτταρα στην επιφάνειά τους φέρουν μόρια B7-1 και B7-2, που είναι συνδέτες του συνδιαγερτικού μορίου CD28 στην επιφάνεια των τ' λεφοκυττάρων και εδώ η έκφραση των B7-1-B7-2 ανεβαίνει πολύ στα ενεργοποιημένα β' λεφοκύτταρα. Τα β' λεφοκύτταρα έχουν στην επιφάνειά τους ή και ενδοκυμαρικά υποδοχής TLRs. Η σηματοδότηση μέσω των TLRs είναι κρίσιμη για τις ανεξάρτητες από τα φλεμφοκύτταρα αποκρίσεις, έναντι για παράδειγμα LPS, μονόκλωνα RNA ή με μεθυλιωμένου CPG, των Β1 κυττάρων και των κυττάρων της περιθωριακής ζώνης. Επίσης, σε αποκρίσεις που εξαρτώνται από τα φλεμφοκύτταρα, η σηματοδότηση μέσω TLRs ενισχύει την αντιγονοπαρουσίαση, η ταυτόχρονη σηματοδότηση μέσω Β υποδοχή και TLR μπορεί να προάγει την αυτοανουσία. Επίσης, μπορεί να προάγεται η επιβίωση των β' λεμφοκυττάρων μνήμης ή και η διαφοροποίησή τους σε πλασματοκύτταρα σε επόμενη έκθεση του αντιγόνου. Τέλος, η σηματοδότηση μέσω TLRs σε κάποια συστήματα μπορεί να παράγει την παραγωγή τελευκίνης 10 στα λεγόμενα ρυθμιστικά β' λεμφοκύτταρα που θα δούμε προς το τέλος. Είχαμε πει πριν ότι πολλά κύτταρα στην επιφάνειά τους φέρνουν εύση υποδοχής που μπορούν να αναγνωρίσουν την εύση περιοχή των αντισωμάτων. Τα β' λεμφοκύτταρα έχουν στην επιφάνειά τους μόνο τον εύση γάμα receptor 2B από αυτή την οικογένεια των υποδοχέων. Αυτός προσδέεται με την εύση περιοχή IgG μορίων και η σηματοδότηση που εκπορεύεται από αυτόν τον υποδοχέα έχει ανασταλτική δράση για το β' λεμφοκύτταρο. Τούτο αποτελεί έναν μηχανισμό αρνητικής ανάδρασης της χημικής ανοσίας, καθώς όταν υπάρχουν μεγάλες συγκεντρώσεις αντισωμάτων, αυτές έχουν αυξημένη πιθανότητα να δεσμευτούν στον Fcγ receptor 2B και να αναστείλουν τη δράση των β' λεμφοκυττάρων ώστε να παράγονται λιγότερα αντισώματα. Η πρωτεΐνη CD20 είναι ένα κανάλι ασβεστίου, ενισχύει τις αποκρίσεις των β' λεμφοκυττάρων που είναι ανεξάρτητες από τα φλεμφοκύτταρα, εκφράζεται στα pre-B κύτταρα, στα άωρα και μεταβατικά, στα παρθένα λεμφοζυδιακά, στα ενεργοποιημένα, στους βραχίβιους πλασμαβλάστες, στα β' λεμφοκύτταρα του βλαστικού κέντρου, στα β' λεμφοκύτταρα μνήμης, καθώς και στα β' λεμφοκύτταρα της περιθωριακής ζώνης. Δεν εκφράζεται στα πλασματοκύτταρα είτε στα βραχίβια είτε στα μακρόβια, ούτε στους πλασμαβλάστες. Επίσης δεν εκφράζεται στα β1 λεμφοκύτταρα. Η πρωτεΐνη CD20 αποτελεί στόχο σε θεραπείες για εξάλληψη β' λεμφοκυττάρων, όπως συμβαίνει σε κάποια λεμφώματα, λευχαιμίες ή αυτοάνωσα νοσήματα, όπως στην περίπτωση της ρευματοειδούς αρθρίτιδας. Τέλος, στην επιφάνεια των β' λεμφοκυττάρων εκφράζεται μία ομάδα πρωτεϊνών που αποτελείται από τις CD81, CD19 και CD21 ή CR2, υποδοχεία του συμπληρώματος 2. Ο CR2 μπορεί να αναγνωρίσει το θράσμα του συμπληρώματος CD3D στις επιφάνειες κυττάρων. Η συνδυασμένη σηματοδότηση μέσω του β' υποδοχέα και αυτής της ομάδας των πρωτεϊνών ενισχύει την ενεργοποίηση των β' λεμφοκυττάρων, χαμηλώνοντας το κατόφλι αυτής της ενεργοποίησης.